Καλώς ήλθατε σε άλλο ένα μάθημα του Help Εργασίες. Συγκεκριμένα σήμερα θα ασχοληθούμε με τον προγραμματισμό και τον προγραμματισμό στη γλώσσα C. Γι' αυτό το λόγο θα χρησιμοποιήσουμε το Dev C++, ένα ολοκληρωμένο περιβάλλον συγγραφής κώδικα C, το οποίο εμπεριέχει και το compiler GCC, όπως βλέπουμε πάνω δεξιά εδώ. Ξεκινάω γράφοντας DSC include και τη βιβλιοθήκη έτοιμου κώδικα της C που θέλω να συμπεριλάβω στο πρόγραμμά μου. Συγκεκριμένα εγώ θα κάνω include τη βιβλιοθήκη standard input-output.header. Περιέχει συναρτήσεις όπως printf, scanf και άλλες κοινές συναρτήσεις που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά. Κάθε πρόγραμμα τώρα της C έχει μία συνάρτηση main, η οποία η σύνταξη της είναι όπως βλέπετε τώρα, int main, κενές παρενθέσεις, και στο τέλος, πριν κλείσω το άγκιστρο, γράφω return 0. Το int που βλέπετε μπροστά από τη λέξη main είναι ο τύπος μεταβλητής που θα επιστρέφει η συνάρτηση αυτή, δηλαδή ένα integer, ένα ακέραιο, και γι' αυτό γράφω στο return εκεί ένα ακέραιο. Συνηθίζεται να γράφω το 0. Θα δούλευε κανονικά όμως αν έγραφα οποιονδήποτε άλλο ακέραιο. Θα φτιάξω ένα πρόγραμμα που θα συγκρίνει δύο αριθμούς, τους οποίους θα τους δίνει ο χρήστης από το πληκτρολόγιο, και θα εμφανίζει στο τέλος το μεγαλύτερο από τους δύο, ή αν είναι ίσοι θα λέει ότι οι δύο αριθμοί είναι ίσοι. Για να το κάνω αυτό πρώτα θα ζητάω από τον χρήστη να μου δώσει δύο αριθμούς της επιλογής του. Αυτό το κάνω, το μήνυμα αυτό το κάνω χρησιμοποιώντας την πολύ γνωστή συνάρτηση printf. Η σύνταξή της είναι όπως βλέπετε, γράφω τις παρενθέσεις, γράφω αυτάκια και μέσα στα αυτάκια γράφω το μήνυμα που θέλω να εμφανίσω. Αν θέλω να βάλω μια κενή γραμμή, μπαίνει με τους χαρακτήρες που είδατε τώρα slash και n, για να πάει ο cursor από κάτω καθώς περιμένει δηλαδή το πρόγραμμα από το χρήστη να δώσει τους αριθμούς. Τους αριθμούς τώρα θα τους διαβάσω από το χρήστη με τη συνάρτηση scanf, όπου f σημαίνει function. Πολύ καλό εδώ είναι, θέλω να τονίσω, να γράφουμε στον κώδικά μας σχόλια. Αυτό το κάνω με τη διπλή κάθετο, η οποία μου επιτρέπει να μπει ό,τι γράφω δεξιά από τη διπλή κάθετο σε σχόλιο. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα και το Dev C++, υπάρχει μόνο για τον χρήστη ή για τον προγραμματιστή που θα διαβάζει τον κώδικά μας. Γενικά τα σχόλια πάντα βοηθάνε, είτε κάποιον άλλο προγραμματιστή είτε και εμάς τους ίδιους, όταν στο μέλλον θα πάμε να διαβάσουμε τον κώδικά μας. Η σύνταξη τώρα της scanf είναι κάπως πιο περίπλοκη, έχει δύο κομμάτια τα οποία χωρίζονται με κόμμα. Αριστερά από το κόμμα βάζω πάλι αυτάκια και μέσα στα αυτάκια βάζω τι τύπο μεταβλητής θα διαβάσω, δηλαδή integer, float, character. Συγκεκριμένα εδώ το D που έχω βάλει σημαίνει ότι θα διαβάσω δύο ακεραίους, τον Χ και τον Z. Αν δείτε δεξιά, στο δεξιά κομμάτι της scanf, στο Χ και Z έχω βάλει το σύμβολο και, που είναι το σύμβολο της διεύθυνσης στη C. Πρώτα όμως πρέπει να φτιάξω τις δύο ακέραιες μεταβλητές, τη Χ και τη Z, όπως βλέπετε. Τις δηλώνω στην αρχή, int Χ, Z. Ας το κάνω compile. Ας καλέσω δηλαδή τον compiler, το GCC που βλέπετε πάνω. Έχουμε κάποιο σφάλμα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, ναι. Λάθος εδώ. Αντί να βάλω το σύμβολο του ποσοστού, έχω βάλει το σύμβολο και. Το σωστό εδώ πέρα είναι το σύμβολο του ποσοστού να βάζουμε, το 7%. Και χρειάζεται και ένα κόμμα ανάμεσα στις δύο μεταβλητές, τη Χ και τη Z. Τώρα λογικά θα το κάνει compile κανονικά. Ναι, όλα καλά. Πάμε να το τρέξουμε κιόλας τώρα αφού το έχουμε κάνει compile. Να το αποτέλεσμα.
δώσε δύο αριθμούς, είναι το αποτέλεσμα της printf. Και όπως βλέπετε το cursor έχει πάει από κάτω λόγω του /n που είχα βάλει, την κενή γραμμή, εισαγωγή κενής γραμμής. Εισάγει ο χρήστης 15 και 89 και το πρόγραμμα μας τερματίζει. Διαβάζει τους δύο αριθμούς, αλλά μέχρι τώρα δεν έχουμε φτιάξει τη σύγκριση μεταξύ των δύο αριθμών. Αυτό θα το κάνουμε με την γνωστή εντολή if. If λοιπόν παρένθεση χ μεγαλύτερο του z, κλείνω την παρένθεση και από κάτω γράφω την εντολή που θέλω να τρέχει όταν ισχύει η συνθήκη του if. Όταν δηλαδή το χ μεγαλύτερο του z είναι αληθές. Φτιάχνω ένα ωραίο μήνυμα printf και μέσα σε αυτά και γράφω μεγαλύτερος είναι ο επί της 100D για να διαβάσω μια ακέραια μεταβλητή, την οποία θα τη δηλώσω τώρα και είναι η μεταβλητή χ. Else, αλλιώς δηλαδή αν δεν ισχύει ότι το χ είναι μεγαλύτερο του z, θα ισχύει φυσικά το αντίθετο, δηλαδή μεγαλύτερος θα είναι ο z. Αυτό είναι το πρόγραμμά μου, με το if else συγκρίνω τους δύο αριθμούς, το χ και το z και εμφανίζω και ένα ωραίο μήνυμα που λέει μεγαλύτερος είναι ο τάδε αριθμός. Πάμε να το δούμε, το ξανακάνω compile, το τρέχω. Δώσε λοιπόν δύο αριθμούς, μου λέει πάλι το πρόγραμμά μου. Και να το, μεγαλύτερος είναι ο 120, δηλαδή ο z, ο δεύτερος αριθμός που έδωσε. Το ξανατρέχω για δύο άλλους αριθμούς, -9 και 15, μεγαλύτερος είναι ο 15. Φαίνεται να δουλεύει μια χαρά. Τι γίνεται όμως εδώ, αν οι δύο αριθμοί που δώσει ο χρήστης είναι ίσοι. Αυτό θα το φτιάξω με την εντολή else if. Οπότε τώρα θα έχω μία συνθήκη if, else if και else. Όπου το else if θα είναι το χ μικρότερο του z και το else θα είναι όταν οι δύο αριθμοί είναι ίσοι μεταξύ τους. Αυτή είναι η σύνταξη ολοκληρωμένη που βλέπετε τώρα μπροστά σας. If, else if και else που θα τρέχει το else όταν δεν ισχύει καμία από τις παραπάνω συνθήκες. Ούτε του if, ούτε του else if. Πάμε να το κάνουμε compile και run. Δώσω δύο αριθμούς, δίνω το 125 και το 33, μεγαλύτερος είναι 125, ο χ δηλαδή, μια χαρά. Το ξανατρέχω, δίνω αυτή τη φορά 56, οι δύο αριθμοί είναι ίσοι. Φαίνεται να τρέχει μια χαρά το πρόγραμμά μου. Ανακεφαλαιώνοντας εδώ έφτιαξα ένα απλό πρόγραμμα με μια δομή if, else, if, else. Χρησιμοποίησα την συνάρτηση printf, scanf, τη βιβλιοθήκη include standard input.header. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και να αφήσετε σχόλια. Καλή συνέχεια.